εδώ στην πόλη της Γούνας, στην Καστοριά, και ευκαιρία και για πέμπτο γκολ τώρα. Πέναλτι, λέει ο Ζαχαριάδης, στην ανατροπή του Κακλαμάνου από τον Μπαρτζόκα. Το πέναλτι που δίνει ο Ζαχαριάδης στον Κακλαμάνο. Και εκεί από τον Κοστούλα, ο Νινιάδης, ο οποίος ελίσσεται στην περιοχή της Καλαμάτας. Τελικά έχουμε πέναλτι μετά την παρέμβαση του Κοστούλα στο 55ο λεπτό της συνάντησης. Η μπάλα στα δίχτυα, Ολυμπιακός 2-0. Αυτή τη φορά ο Γαργαμάνης, μολονότι πάλι έπεσε στην σωστή γωνία, δεν μπόρεσε να αντιδράσει. Και ο Ζουνίδης, Ήβιτς μπαίνει στην περιοχή, φάουλ από τον Καλιτζάκη. Όχι, πέναλτι. Πέναλτι δίνει ο Παπουτσέλης. Αλέξης Αλεξανδρής στην εκτέλεση αυτού του φάουλ που πήρε προηγουμένως ο Ήβιτς. Ο Γιαννακόπουλος δεν μπόρεσε να πάρει την κεφαλιά. Για να ξαναδούμε. Η σέντρα φάουλ από τον Αλέξη Αλεξανδρή. Γιαννακόπουλος μονομαχεί στον αέρα με τον Βενετίδη. Σαπάνης για τον Κακλαμάνο. Οι φόρ του Ολυμπιακού προσπαθούν να παίξουν βόλεϊ στην περιοχή της Καβάλας. Και φάουλ τώρα που κάνει ο Αλεξανδρής. Πέναλτι στο 78. Ευχαριστώ τον Κώστα Αλεξόπουλο που με διόρθωσε. Νόμιζα πως είχε δοθεί φάουλ υπέρ της Καβάλας, έτσι όπως μπήκε ο Αλεξανδρής. Αλλά η απόφαση του διαιτητή είναι διαφορετική. Ο Αλεξανδρή που μπαίνει στην περιοχή, ο Αλεξανδρής στο έδαφος. Παίζεται, δείχνει ο Παπαχίτζιος. Πηγαίνει στη γωνία και δείχνει out. Ο Αλεξανδρής διαμαρτύρεται. Δεν έγινε τίποτα, φαίνεται, αν του λέει ο Καλιτζάκης. Τον αγκαλιάζει ιστορικά. Του παίρνει το υπόδειο. Ο Αλεξανδρή, η μπάλα πέρασε. Πέναλτι δίνει ο Αμπελάκας στην ανατροπή του Αλεξανδρή από τον Δέλιο. Μια φάση που δημιουργήθηκε μάλλον τυχαία από μια κόντρα που έγινε. Ο Αλεξανδρής τσίμπησε την μπάλα, ο Δέλιος έβαλε το χέρι του, ο Αμπελάκας έδειξε το σημείο του πέναλτι. Ο Καραπιάλης πάντα μέσα στην περιοχή θέλει να αποφύγει και τον Ατματζίδη. Ο Μποροβίλος δίνει πέναλτι. Από την έξοχη συνεργασία του Γκόκιτς και που βρήκε τον Καραπιάλη. Αυτός μπήκε μέσα στην περιοχή, προσπάθησε να αποφύγει τον Ατματζίδη. Ο Μποροβίλος έδωσε το πέναλτι και βγάζει και κόκκινη κάρτα στον Ηλία Ατματζίδη, που εκτός αυτού πετάει την μπάλα στην εξέδρα. Γιαννακόπουλος, αφήνει το παιχνίδι ο Βελιώδης, ο Νινιάδης, τον Καραπιάλη. Το γέμισμα δεν πέρασε. Κόψε ο Βενετίδης, γεμίζει ο Ανατολάκης. Κακλαμάνος στην κεφαλιά, ο Χάβος, και δίνει πέναλτι ο Βελιώδης. Σε αυτό το μαρκάρισμα του Χάβου πάνω στον Γιαννακόπουλο και διαμαρτυρίες από τους παίκτες της Ξάνθης. Ίσως η τελευταία στιγμή στο πρώτο ημίχρονο, ο Τζόρτζεβιτς βρήκε χώρο, θέλει να μπει και μέσα στην περιοχή. Το μαρκάρισμα και δίνει πέναλτι ο Χατζησαβρίδης υπέρ του Ολυμπιακού. Ο Φορίκουε πέρασε την μπάλα πολύ όμορφα, ο Γιαννακόπουλος στην περιοχή, δίνει πέναλτι ο Χατζής για τον Ολυμπιακό. Για τον Ήβης ο Γεωργάτος, κερδίζει την μπάλα, ανατρέπεται από τον Δέλιο, ο Παπαπέτρου δείχνει το σημείο του πέναλτι. Ένα λεπτό πριν συμπληρωθούν τα 45 του πρώτου ημιχρόνου, ο Ολυμπιακός κερδίζει πέναλτι με τον Γρηγόρη Γεωργάτο. Τελικά ο Γιαννακόπουλος παίρνει την μπάλα, πέφτει στην περιοχή, πέναλτι από τον κύριο Μίτα σε αυτή την προβολή του Κώστα Βακιρτζή πάνω στον... Βρίσκει τον Ολυμπιακό τώρα στην επίθεση με τον Ήβιτς. Ο Σέρβος με τον Ξενίδη. Πέναλτι σφυρίζει ο Παπαπέτρου από αυτό το μαρκάρισμα του Ξενίδη πάνω στον Ήλια Ήβιτς στο πρώτο λεπτό της συνάντησης. Εδώ είναι ο Σέρβος. Κοιτάξτε εδώ. Φαίνεται να βρίσκει την μπάλα ο Ξενίδης. Καραταΐδης, Γιωβάνι με τον Γεωργόπουλο δίπλα του. Μπήκε ο Γιωβάνι στην περιοχή. Θα βγάλει κάρτα ο Παπαδάκος. Πέναλτι νομίζω. Τζόρτζεβιτς. Μπάλα περνάει για τον Γιαννακόπουλο, ευκαιρία για τον Ολυμπιακό. Γιαννακόπουλος κοντά στην ισοφάριση, κάνει την ευκαιρία. Η μπάλα είναι πέναλτι, λέει ο Ντόβας, και τώρα έχουμε νεύρα στη Νεάπολη. Είναι κερδισμένος, ο Αλεξανδρής στη μεγάλη περιοχή χάνει την μπάλα από την κατοχή του, αλλά υπάρχει σφύριγμα. Θεωρεί αντικανονικό το μαρκάρισμα του Βακιρτζή, ο ψυχομάνης πάνω στον Αλεξανδρή. Φτάνει στον γκολ, για να δούμε. Εδώ είναι το σούτ του Αλεξανδρή. Αυτή τη γωνία δεν είμαστε σίγουροι αν ο Χούτος είναι σε θέση offside ή όχι. Υπάρχει πιθανότητα να είναι σε θέση offside. Τζόρτζεβιτς στο δεύτερο κόρνερ του Ολυμπιακού. Τελείω ο Γιουγκοσλάβος, απομάκρυνε ο Ζήκος και έχει δώσει πέναλτι ο Αγγελάκης. Για να ξέρουμε τη φάση. Ο Τζόρτζεβιτς στο κόρνερ. Εδώ για σπρώξιμο στον Ζάχοβιτς. Αυτό δείχνει ο Αγγελάκης, αλλά δεν μπορώ να διακρίνω ποιος παίκτης ΣΑΕΚ είναι που χρεώθηκε με κίτρινη κάρτα. Τζόρτζεβιτς, ο Αλεξανδρής πέφτει, πέναλτι. Δίνει ο Καζαφέρης
Στο 62ο λεπτό. Βγαίνει πάνω στην μπάλα και αφήνει για τον Τζόρτζεβιτς. Προσποιείται ο Γιουγκοσλάβος, βγάζει για τον Γεωργάτο. Μπαίνει μες στην περιοχή, η σέντρα του. Ο Αλεξανδρής δεν μπορεί να πάρει την κεφαλιά. Ίσως πρόχθηκε και εκεί. Ο Γιαννακόπουλος πέφτει. Ο Τσίγκρας δίνει πέναλτι. Δεύτερη προσπάθεια. Δεύτερο ημίχρονο Ολυμπιακός στην επίθεση. Εξαιρετική πάσα του Τζιοβάνι για τον Πατσατζόγλου. Ο Τάκης Φίσας είναι αυτός που τον ανατρέπει. Ο Νικοπολίδης διαμαρτύρεται όπως και ο Φίσας. Κίτρινη κάρτα στον αμυντικό του Παναθηναϊκού αυτή τη φορά για την ανατροπή πάνω στον Χρήστο Πατσατζόγλου. Ο Ολυμπιακός κερδίζει πέναλτι και έχει την ευκαιρία. Ζάτεμπεργκ. Πολύ καλή μεταβίβαση για τον Γιαννακόπουλο. Βγαίνει ο Κατριγιαννάκης. Πέφτει ο Γιαννακόπουλος. Πέναλτι δίνει ο Ευθυμιάδης. Γιαννακόπουλος δίνει ύψος. Βρήκε την μπάλα ο Νιάδης με το κεφάλι ο Αλεξανδρής στο Γιαννακόπουλο. Πέναλτι δίνει ο Τρικάλης στο 44ο λεπτό. Πέναλτι που κερδίζει λοιπόν ο ποδοσφαιριστής του Ολυμπιακού από το μαρκάρισμα του. Δεύτερο ημίχρονο, ο Κριστιαν Κανεμπέ, ο Ρόμπερτς, μπάλα απομακρύνεται και συνέχεια υπάρχει παράβαση. Ανατροπή του Ζίζι Ρόμπερτς εντός περιοχής. Πέναλτι για τον Ολυμπιακό, το υπέδειξε αμέσως ο διαιτητής. Ξανά η επέμβαση από τον Μπεκιάη και ο Ρόμπερτ. Ο Κουρσανίδης βγήκε, ο Λουτσιάνο τώρα δίνει στον Ήβιτς. Αυτός πάτησε την μπάλα. Σκάβει για τον Νινιάδη. Νινιάδη σε καλή θέση μες στην περιοχή. Ελύσσεται πέναλτι. Πέναλτι χωρίς κανένα δισταγμό. Ο Γεωργάτος με τον Τζόρτζεβιτς. Αυτός τον ανοίξει δεξιά για τον Γιαννακόπουλο. Θα πετύχει και δεύτερο γκολ για τον Γιαννακόπουλο. Πέναλτι. Βεβαίως του υποτίθει ο Τσαλίκης, ο οποίος θα δεχτεί και την κίτρινη κάρτα του κύριου Λούλο. Ο Γκόντιτς πέφτει, ο επόπτης ακολουθεί δείχνοντας ότι δεν υπάρχει offside και ο Γκόντιτς πέφτει. Τι έχει πέτυξει, πέναλτι. Έχω την επίθεση ότι έχει πέτυξει πέναλτι. Από τον Γκόντιτς, Λουτσιάνο, στην περιοχή πέναλτι. Το σπρώξιμο από πίσω του... Άστα για τον Γκόγκιτς. Πήρε αυτή την μπάλα, πέναλτι δίνει ο Δημητρόπουλος. Γκόγκιτς του φάνηκε να ελέγχει την μπάλα, ξαφνικά βρέθηκε στο χορτάρι. Ο Δημητρόπουλος ήταν κοντά, έδωσε το πέναλτι. Ο Νινιάδης φεύγει σαν center for, κάνει το control, περνάει τον Μιχόπουλο και πέναλτι σφυρίζει ο Βαλιάνος. Από πολύ μακριά ο Βαλιάνος σφύριξε πέναλτι και δείχνει την κάρτα στον Μιχόπουλο. Είναι κόκκινη κάρτα. Λουτσιάνο πέφτει μέσα στην περιοχή, πέναλτι. Πάτησε πάνω σου έτσι. Αμπουάγκουε για τον Καραπιάλη, πέναλτι από τον Tisdale, το μαρκάρισμα και η κίτρινη κάρτα Πάνω στον Πατσατζόγλου. Ρόμπερτς, Γιαννακόπουλος, μπαίνει στην περιοχή, άπλωσε το πόδι ο Ουάγκα, δίνει πέναλτι ο Τρικάλης. Στο μαρκάρισμα του Ουάγκα πάνω στον Γιαννακόπουλο. Και κίτρινη κάρτα στον Ουάγκα. Που βγαίνει τώρα πολύ επικίνδυνα στην αντεπίθεση. Πάσα για τον Αλεξανδρή σε καλή θέση. Πέφτει ο Χαλκιάς και σώζει. Πέναλτι. Αρνείται το δεύτερο γκολ στους ερυθρόλευκους. Πάλι ο Τζιοβάνι, ανατροπή εντός περιοχής. Ο διαιτητής καταλογεί. 21η αγωνιστική στο Καραϊσκάκι. Στον προσκήνιο Ολυμπιακός με τον Τοροσίδη να κερδίζει πέναλτι από τον Αμπάρη. Ο τερματοφύλακας του Ηρακλή αποβάλλεται κιόλας, αφού σαν τελευταίος ανέτρεψε τον Τοροσίδη που βγήκε εκεί απέναντι στον γκολκίπερ του Γυρεού. Στον Ριβάλτο. Νομίζω είναι μέσα. Μέσα, πρέπει να είναι μέσα. Ο βοηθός, αυτόν συμβουλεύεται ο Φωτιάδης και για να ξαναδούμε, μέσα στην περιοχή, εμφανώς με το σώμα και έχει δοθεί πέναλτι. Έχει δοθεί πέναλτι. Συμβουλεύτηκε τον βοηθό. Ο Φωτιάδης είχε άποψη, τώρα στην άλλη γωνία εκεί που σπέβδει ο διαιτητής, τους βλέπετε εδώ, είναι οι παίκτες Κέρκυρας. Στον βοηθό, τον κύριο Βλάχο από τα Βρεβενά. Το περνάει, είναι πέναλτι, το σφυρίζει ο Γερμανάκος, έφαγε την τρίπλα εκεί ο Μπερτέ. Ζητάει και τα αρέστα, έχει πέσει και μια ψηλή στο Λούα Λούα πιο πίσω. Νομίζω από τον Τζιμπούρα, αν δεν κάνω λάθος. Κατά λάθος πρέπει να είναι. Ξαναδούμε, εδώ είναι η φάση με την κοφτή τρίπλα του Γκαλέτη. Ξανά άλλη μια φορά. Αντί το γόνατο είναι πάνω στο μυρό του. Ναι, τον βρίσκει εδώ.
Στο 56 και αμέσως μετά με το πέναλτι εδώ που δίνει ο κύριος Βασάρας στο σπρώξιμο πάνω στον Τοροσίδη. Να η πιο μεγάλη στιγμή στο μάτς. Τοροσίδης, Κοβάσεβιτς πέφτει μέσα στη μεγάλη περιοχή, πέναλτι ο Μαζαράκος. Πέναλτι, ο Καράμπελας ερεπλάκι στη φάση, θα το δούμε και σε replay. Εδώ ξανά. Προσπαθεί να περάσει την μπάλα. Γκαλίτσιος. Η σέντρα του, η κεφαλιά θα περάσει. Πέναλτι. Το δίνει ο Παπασταμάτης, η μπάλα έχει βρει σε χέρι αμυντικού. Θα την ξαναδούμε την φάση αυτή. Ο Παπασταμάτης έχει καθαρό οπτικό πεδίο. Διαμαρτύρονται οι παίκτες του Πανθρακικού. Εδώ ξανά. Κεφαλιά από τον Γκαλέτη. Μπάλα στο χέρι. Παπασταμάτης έχοντας οπτικό πεδίο. Χέρι του Ζαπρό. Σέντρα από τον Λέτο στην περιοχή. Πέναλτι από τον Ρόκα. Πέναλτι τον Ντούντου που δίνει από αρκετά μακριά. Τώρα η αντίδραση από τους παίκτες του Τρασίβουλου. Για να τη δούμε τη φάση αυτή. Εδώ ο Ρόκας απλώνει τα χέρια του. Πέφτει ο Ντουντού. Αυτό βλέπει την κίνηση αυτή ο διαιτητής και καταλογεί.